Στηρίζουμε τον αγώνα των συνταξιούχων, στηρίζουμε όλα τα αιτήματα των συνεργαζόμενων συνταξιουχικών οργανώσεων για αυξήσεις στις συντάξεις, για καταβολή της 13ης και 14ης σύνταξης, για κατάργηση της εισφοράς αλληλεγγύης και της εισφοράς υγείας, για μέτρα για την υγεία, για τον κοινωνικό τουρισμό, όλα τα αιτήματα που προβάλλουν οι συνεργαζόμενες συνταξιουχικές οργανώσεις. Το ΚΚΕ θα κάνει ό,τι περνά από το χέρι του και στους δρόμους του αγώνα και μέσα στη Βουλή παντού για να ικανοποιηθούν αυτά τα δίκαια αιτήματα. Ταυτόχρονα έχουμε πλήρη επίγνωση ότι βρισκόμαστε σε ένα ιμπεριαλιστικό πόλεμο στην ευρύτερη περιοχή που εξελίσσεται ραγδαία σε έναν μεγάλο ενεργειακό πόλεμο, πλήττοντας τα λαϊκά νοικοκυριά, την οικονομία της χώρας, τον εργαζόμενο ελληνικό λαό και τους συνταξιούχους. Όλους. Δεν αφήνει κανέναν απ' έξω με την εκτείναξη της μεγάλης ακρίβειας, με την εκτείναξη του πληθωρισμού. Τα ημίμετρα που προτείνει και υλοποιεί η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη δεν μπορούν να δώσουν καμιά ανάσα ανακούφιση σε όλο τον ελληνικό λαό. Είναι παντελώς ανεπαρκή. Γι' αυτό προτείνουμε να υλοποιηθούν οι προτάσεις που έχει καταθέσει στη Βουλή το ΚΚΕ, οι οποίες δίνουν πραγματικό διέξοδο σε όλα αυτά τα προβλήματα, αντί να χρυσοπληρώνουμε τις φρεγάτες, τις αποστολές εκτός συνόρων και την πολεμική εμπλοκή της πατρίδας μας σε αυτό το βάρβαρο πόλεμο.